Το νομικό καθεστώς των χριστιανικών κοινοτήτων της Θεσσαλονίκης κατά την Οθωμανοκρατία. 1. Προλεγόμενα. Ο κοινοτισμός στη Μακεδονία κατά την τουρκοκρατία ήταν άμεσα συνδεδεμένος με την Εκκλησία. Ειδικά στη Θεσσαλονίκη, ο δεσπότης της πόλης εκπροσωπούσε τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης, ο οποίος με την σειρά του ήταν υπεύθυνος απέναντι στον Σουλτάνο για τις πράξεις των χριστιανών υπηκόων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας 1. Λόγοι θρησκευτικοί, πολιτικοί και ιδίως δημοσιονομικοί, επέβαλαν στο Σουλτάνο να αναγνωρίσει προνόμια υπέρ των χριστιανών δια της Εκκλησίας. 2. Ο Πατριάρχης εκλεγόταν από την Σύνοδο των Αρχιερέων, διόριζε έπαβε και τιμωρούσε τους κληρικούς, ασκούσε πνευματική και διοικητική εποπτεία σε όλα τα θρησκευτικά ιδρύματα, εκδίκαζε νομικές υποθέσεις των Ορθόδοξων Χριστιανών, κληρονομιές κάπατα φλάμδα. Πολύ πιο σημαντικά ήταν τα γενικού χαρακτήρα προνόμια, που αναφέρονταν στη νομική θέση των χριστιανών μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τα παραπάνω προνόμια που δόθηκαν στους εκάστοτε πατριάρχες τους προσέδωσαν την θέληση και τη δύναμη να διατηρούσαν άσβεστη μέσα στις καρδιές των υπόδουλων ελληνικών χριστιανικών κοινοτήτων την φλόγα της Ορθόδοξης πίστης, κάτι που έμελε με την πάροδο των αιώνων να οδηγήσει στην ελευθερία της Ελλάδας. Στην παρούσα διπλωματική εργασία που φέρει τον τίτλο «Το νομικό καθεστώς των χριστιανικών κοινοτήτων της Θεσσαλονίκης κατά την Οθωμανοκρατία», θα ασχοληθούμε με τις νομικές διατάξεις που εφαρμόστηκαν στην πόλη της Θεσσαλονίκης κατά τα έτη του Τανζιμάτ, δηλαδή την προσπάθεια φιλελευθεροποίησης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η παρούσα διπλωματική εργασία απαρτίζεται από 3 κεφάλαια, τα οποία περιλαμβάνουν, το καθένα από αυτά, ξεχωριστές υποενότητες. Στο πρώτο κεφάλαιο που φέρει το γενικό τίτλο, «Ιστορικό πλαίσιο», θα παρουσιάσουμε το ιστορικό πλαίσιο της συγκεκριμένης εποχής. Πιο αναλυτικά, στο πρώτο υποκεφάλαιο θα γίνει παρουσίαση του Τανζιμάτ και εν συνεχεία στο δεύτερο υποκεφάλαιο θα γίνει λόγος για τις χριστιανικές κοινότητες της Θεσσαλονίκης από το 1856 έως το 1912. Σε αυτό το υποκεφάλαιο θα γίνει μία σύντομη παρουσίαση για το πώς ήταν η ζωή των χριστιανικών οικογενειών κατά το χρονικό διάστημα που εξετάζουμε. Πιο αναλυτικά θα γίνει παρουσίαση της οικονομικής και κοινωνικοπολιτικής κατάστασης των χριστιανών του 19ου αιώνα και των αρχών του 20ου. Εν συνεχεία, θα περάσουμε στο δεύτερο κεφάλαιο της διπλωματικής που φέρει ως γενικό τίτλο «Το γενικό νομικό πλαίσιο». Σε αυτό το κεφάλαιο, το οποίο το έχουμε διαχωρίσει σε 3 υποκεφάλαια, αρχικά θα γίνει λόγος για το Χατ Ιώτα Εσερίφ, εν συνεχεία για το Χατ Ιώτα Χουμαγιούν και τέλος για το Οθωμανικό Σύνταγμα του 1876. Η παρουσίαση αυτών των νομικών πλαισίων θα είναι όσο το δυνατόν συντομότερη, δίχως βέβαια να είναι ελλειπής. Η παρουσίαση των 3 αυτών διαταγμάτων θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε το νομικό πλαίσιο της εποχής, πράγμα που θα μας δώσει τη δυνατότητα να έρθουμε πιο κοντά στα γεγονότα που λάμβαναν χώρα αυτό το διάστημα στον ευρύτερο ελλαδικό χώρο και όχι μόνο. Και τέλος περνάμε στο τρίτο κεφάλαιο που φέρει τίτλο «Το ειδικότερο νομικό πλαίσιο». Σε αυτό το κεφάλαιο που είναι ίσως και το σημαντικότερο της διπλωματικής εργασίας, θα γίνει αρχικά λόγος για την αναγκαιότητα του νέου νομικού πλαισίου και εν συνεχεία θα προβούμε σε κάθε άρθρον ερμηνεία των νομικών ρυθμίσεων που αφορούν συγκεκριμένα τις χριστιανικές κοινότητες της Θεσσαλονίκης. Με αυτή την τα άρθρον ερμηνεία θα γίνει στον αναγνώστη εντελώς σαφής η εικόνα που επικρατούσε στην πόλη της Θεσσαλονίκης το χρονικό διάστημα μεταξύ 1856-1912, όπου και ψηφίστηκαν και εφαρμόστηκαν τα διατάγματα με τα οποία θα ασχοληθούμε στη μελέτη αυτή. Αμέσως μετά, στη δομή της εργασίας, υπάρχουν τα συμπεράσματα καθώς και οι κρίσεις και εκτιμήσεις μας που προκύπτουν από τη μελέτη της παρούσης διπλωματικής. Επίσης, στις τελευταίες σελίδες παρατίθενται παράρτημα με τα πιο βασικά νομοθετήματα της συγκεκριμένης περίοδου, 2. Κεφάλαιο Α, το ιστορικό πλαίσιο Α, το Τανζιμάτ. Η κυριότερη αιτία που οδήγησε στο Τανζιμάτ, μεταρρύθμιση, στα τουρκικά, ήταν η εξασθένηση της αυτοκρατορίας, η οποία δεν κατόρθωσε να εμποδίσει την απόσχηση της Αιγύπτου και την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Ήταν βέβαιο λοιπόν ότι εάν ήθελε η αυτοκρατορία να μην περιοριστεί μονάχα σε ορισμένες ασιατικές κτήσεις, ήταν ο εξευρωπαϊσμός της διοίκησης και της νομοθεσίας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας 3,4. Το Τανζιμάτ εγγενιάστηκε με το Χατ Ιώτα Σερίφ του Γκιουλ Χανέ, στα τουρκικά. Περίπτερο των Ρόδων, το οποίο αποτέλεσε την πρώτη περίοδο του Τανζιμάτ. Έτσι, η Οθωμανική Αυτοκρατορία προσπάθησε να εξυγχρονιστεί και να μιμηθεί τα ευρωπαϊκά κράτη.
Πνευματικός πατέρας του Τανζιμάτ υπήρξε ο Ρεσίτ Πασάς. Συνεχιστές του έργου του Ρεσίτ υπήρξαν οι μεγάλοι βεζίριδες Αβδούλ Μετζιτάφ και Αβδούλ Αζίζ. Το κυριότερο νομοθέτημα της δεύτερης περίοδου του Τανζιμάτ υπήρξε το Χατ Γιώτα η Χουμαγιούν, καθώς και ο ποινικός κώδικας, ο νόμος περί βιλαετίων, το Οθωμανικό Συμβούλιο της Επικρατείας καθώς και ο Οθωμανικός Αστικός Κώδικας. Όμως, η εισαγωγή αυτών των νομοθετημάτων συνάντησε πολλές αντιστάσεις, καθώς το πνεύμα του Τανζιμάτ και η προσπάθεια για την ισότητα όλων των υπηκόων της αυτοκρατορίας, ανεξαρτήτως θρησκεύματος, που σε συνδυασμό με τις υπέρογγες σπατάλες των Οθωμανών αξιωματούχων οδήγησαν στη χρεοκοπία, το έτος 1875, κάτι που έφερε τον διεθνή οικονομικό έλεγχο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και μεταγενέστερα την απώλεια εδαφών στα Βαλκάνια. Η μεταρρυθμιστική κίνηση του Τανζιμάτ προερχόταν από δύο διαφορετικές ομάδες. Η μία ήταν εσωτερική, που την κατήφθηναν Οθωμανοί που επιδίωκαν να ισχυροποιήσουν και να αναδιοργανώσουν το κράτος. Η δεύτερη ήταν εξωτερική, που κατευθυνόταν από τις μεγάλες δυνάμεις, με κάποιες συμπάθειες στα Οθωμανικά κέντρα εξουσίας που επιδίωκαν τις μεταρρυθμίσεις για να εισαγάγουν τον φιλελευθερισμό και να διευκολύνουν έτσι τους ξένους προστάτες τους στο να πετύχουν την διείσδυση των ευρωπαϊκών κεφαλαίων στο εσωτερικό της αυτοκρατορίας και ταυτόχρονα πιστεύοντας ότι εάν ικανοποιήσουν τους Ευρωπαίους, η εδαφική ακεραιότητα της αυτοκρατορίας θα ήταν εξασφαλισμένη από τις ευρωπαϊκές μεγάλες δυνάμεις. Η ιστορική συνέχεια έμελε να τους διαψεύσει με οδυνηρό τρόπο για την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Β. Οι χριστιανικές κοινότητες Στάφητα Σίγμα Θεσσαλονικής ΑΠΟ το 1856-1912. Η εργασία μας θα επικεντρωθεί στην ελληνορθόδοξη χριστιανική κοινότητα της Θεσσαλονίκης 6. Εδώ πρέπει να γίνει μια διευκρίνηση. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, ο διαχωρισμός μεταξύ των κοινοτήτων, μιλέτ, γινόταν με βάση το θρήσκευμα και όχι με κριτήρια εθνοτικά. Μόνο μετά την ίδρυση της Βουλγαρικής Εξαρχίας διαχωρίζονται οι πολίτες της Θεσσαλονίκης με βάση την εθνική τους καταγωγή. Η πνοή κάποιας ελευθερίας μετά το 1856 τονώνει το εμπόριο. Πράγματι, οι έμποροι της Θεσσαλονίκης επιδίδονται με ζήλο στις εμπορικές δραστηριότητες και παρά τους υψηλούς εισαγωγικούς και εξαγωγικούς δασμούς που επέβαλε το Οθωμανικό κράτος, αποκομίζουν τεράστια κέρδη. Στα μέσα του 19ου αιώνα αυξάνεται ο πληθυσμός της πόλης και παρατηρείται άνοδος του πολιτιστικού και πνευματικού επίπεδου των Θεσσαλονικαίων. Συνεπώς, η εικόνα της ελληνικής χριστιανικής κοινότητας της Θεσσαλονίκης είχε βελτιωθεί. Αν και λιγότεροι από τους Εβραίους, οι Έλληνες χριστιανοί της Μακεδονικής Μητρόπολης της Θεσσαλονίκης αποτελούσαν μια σημαντικότατη κοινότητα. Αναφορικά με την διοικητική τους οργάνωση, οι ελληνικές χριστιανικές κοινότητες της Θεσσαλονίκης κατά το χρονικό διάστημα από το 1856 και μετά διοικούνται από ένα συμβούλιο, με πρόεδρο τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Αυτός ήταν υπεύθυνος απέναντι στο Οθωμανικό κράτος για τις φορολογικές οφειλές του χριστιανικού ποιμνίου του. Μόνον αυτόν αναγνωρίζει άλλωστε η υψηλή πύλη ως πνευματικό ηγέτη των χριστιανικών κοινοτήτων της Θεσσαλονίκης. Στη αρμοδιότητα του Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης εμπίπτουν επίσης οι υποθέσεις οικογενειακού και κληρονομικού δικαίου, γάμοι, διαζύγια, κληρονομιές. Ο κλήρος παίζει επίσης σημαίνοντα ρόλο στην κοινοτική διοίκηση. Μετά την συνοπτική παρουσίαση της διοικητικής οργάνωσης των χριστιανικών κοινοτήτων της Θεσσαλονίκης, θα αναφερθούμε στις πολιτικές ζυμώσεις που θα οδηγούσαν σε αλλαγές στο νομικό καθεστώς των χριστιανικών κοινοτήτων της Θεσσαλονίκης, μέσω των σχετικών κανονισμών του 1886 και του 1904, δύο πολύ σπουδαίων νομοθετημάτων. Όμως, γεγονότα που δεν αφορούσαν άμεσα τους Έλληνες, όπως ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος του 1877 ή 1888, οδήγησαν στην πρόσκαιρη δημιουργία της Μεγάλης Βουλγαρίας, με την συνθήκη του Αγίου Στεφάνου. Σύντομα όμως, μετά την αποφασιστική αντίδρασή του ο Ντιζρέιλι, πέτυχε την εξαρτητοποίηση της Σερβίας και του Μαυροβουνίου και ταυτόχρονα περιόρισε τα σύνορα της Βουλγαρίας. Οι Βούλγαροι, λοιπόν, με αναπτερωμένο το ηθικό, έκαναν το τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα αισθητή την παρουσία τους στη Θεσσαλονίκη. Η δημιουργία της Εξαρχίας, 1870, και η αναγνώριση από την Οθωμανική Αυτοκρατορία ενός έθνους διαφορετικού από το ελληνικό, οδηγεί στην όξυνση των αντιθέσεων μέσα στην πόλη. Θέλοντας και μη, οι Ελληνορθόδοξοι της Θεσσαλονίκης, μέσα από την αντιπαλότητα με τους Βουλγάρους, αλλά και άλλους λαβόφωνους, προερχόμενους κυρίως από την περιοχή των Σκοπίων,
αναπτύσσουν το δόγμα του αλυτρωτισμού, δηλαδή της ένωσης με τη μητέρα Ελλάδα. Έτσι, με την όξυνση των ανταγωνισμών η Θεσσαλονίκη έγινε ένα πολύ επικίνδυνο μέρος. Ήταν πολύ επίφοβο να κυκλοφορεί κανείς αργά το βράδυ. Αλλά και η πολιτική βία είχε κλιμακωθεί. Σύνηθε σενάριο, πρόκληση, συμπλοκή, πυροβολισμοί. Η Οθωμανική δικαιοσύνη δυστυχώς ήταν αργυρώνητη. Οι ανθρωποκτονίες έμεναν ατιμόρυτες και οι δολοφόνοι δεν συλλαμβάνονταν σχεδόν ποτέ. Μια πρόσκαιρη πολιτική ακτίδα φωτός για την αυτοκρατορία αποτέλεσε το κίνημα των Νεότουρκων, που σαν ένα από τα κυριότερα κέντρα του είχε την πόλη της Θεσσαλονίκης. Το κίνημα των Νεότουρκων, 1908, ένα κομβικό γεγονός όχι μόνο της Οθωμανικής, αλλά και ολάκερης της τουρκικής ιστορίας, γεμίζει αρχικά ελπίδες στους κάτοικους της αυτοκρατορίας. Οι κραυγές ελευθερία, ισότητα, αδελφοσύνη ακούγονται σε όλη την πόλη. Όμως αυτή η εικόνα θα αποδειχθεί απατηλή. Μολοτάφτα, η πολιτική των Νεότουρκων απογοητεύει γρήγορα τους κατοίκους της Θεσσαλονίκης. Η κατάσταση ευνοεί την ανάπτυξη των σοσιαλιστικών ιδεών. Σε λίγο, ιδρύεται μια ισχυρή εργατική ένωση, η Εργατική Σοσιαλιστική Ομοσπονδία της Θεσσαλονίκης. Οι Νεότουρκοι ήδη από το 1910 στρέφονται ενάντια σε αυτές τις οργανώσεις μέσα στην πόλη και η Φεντερασιόν αναγκάζεται να κλείσει τα γραφεία της το Νοέμβριο του 1910, παράλληλα, μέσα στα πλαίσια του Οθωμανικού Συντάγματος του 1908. Ψηφίζονται μια σειρά αντεργατικών νόμων. Τα στελέχη όσο και τα μέλη των σοσιαλιστικών ομαδώσεων στη Θεσσαλονίκη διώκονται ανελαίητα. Σε λίγο, απεργίες παραλύουν την πόλη. Παράλληλα, το θέμα της Κρήτης 16 θα οδηγήσει σε μποϊκοτάζ των ελληνικών προϊόντων, που οδηγούν στην όξυνση του μίσους μεταξύ των εθνοτικών ομάδων στη Μητρόπολη της Μακεδονίας. Παράλληλα, η οδυνηρή κατάσταση που επικρατούσε στη Μακεδονική Ενδοχώρα 17 δεν άφησε ανεπηρέαστη τη Θεσσαλονίκη. Οι Βούλγαροι αρχίζουν πάλι την τρομοκρατική τους δράση. Ήταν φανερό ότι μονάχα με ένοπλη σύραξη θα οδηγούνταν τα πράγματα σε μια λύση. Πράγματι, ο Αλκανικός πόλεμος του 1912 χάρισε την λύτρωση στον ελληνικό πληθυσμό της πόλης. Μέσα σε ένα 20ήμερο ακάθεκτης προέλασης, ο ελληνικός στρατός φτάνει πολύ κοντά στον στόχο του. Επιτέλους, μετά τόσους αιώνες Οθωμανικής κατοχής, η Θεσσαλονίκη ελευθερώνεται, μιας και στις 26 Οκτωβρίου 1912, ανήμερα της γιορτής του Πολιούχου της πόλης Αγίου Δημητρίου, ο ελληνικός στρατός μπαίνει τελικά θριαμβευτής στη Θεσσαλονίκη. Κατά τα γραφόμενα του Απόστολου Βακαλόπουλου, οι Έλληνες της Θεσσαλονίκης, έξαλλοι από τον ενθουσιασμό ζητοκράβγαζαν, φώναζαν, τραγουδούσαν εθνικά τραγούδια. 18 και με άλλες πανηγυρικές εκδηλώσεις, γιορτάζουν την απαλλαγμένη από την σκλαβιά ελληνική Μητρόπολη. 3. Κεφαλαίο Β. Το γενικό νομικό πλαίσιο Α. Το ΧΑΤ Ι. Εσερίφ στις 3 Νοεμβρίου του 1839, λίγους μήνες μετά τον θάνατό του Σουλτάνου Μαχμούτ του Β, στο περίπτερο των Ρόδων, στα τουρκικά, Γιουλ Χανέ, 19 στην Κωνσταντινούπολη διαβάστηκε ένα έγγραφο, που επρόκειτο να μεταβάλει τη νομική θέση των μη Ουσουλμάνων υπηκόων ολάκερης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, το οποίο έμεινε γνωστό ως ΧΑΤ Ι. Σερίφ. Με αυτό το διάγγελμα, ξεκίνησε η περίοδος του Τανζιμάτ, το οποίο στόχευε σε αναδιάρθρωση και όχι ριζική αλλαγή της Οθωμανικής κοινωνίας. Το ΧΑΤ Ι. Σερίφ προσέφερε εγγυήσεις για πλήρη ασφάλεια της ζωής, της τιμής και της περιουσίας όλων των Οθωμανών υπηκόων, και προφανώς, και των χριστιανικών κοινοτήτων της Θεσσαλονίκης. Με χαρακτηριστική νομοθετική πρόνοια ότι η ιδιοκτησία καθώς και άλλες πτυχές της ζωής των Οθωμανών πολιτών δεν θα υπόκεινται σε περιορισμούς, όπως η κατάσχεση. Οι ξένοι εκπρόσωποι άκουγαν για πρώτη φορά από τους Οθωμανούς αξιωματούχους ότι όλοι οι χριστιανοί υπήκοοι της Αυτοκρατορίας θα είχαν ίση μεταχείριση με τους μουσουλμάνους, κάτι πρωτόγνωρο για τα δεδομένα των μέσων του 19ου αιώνα. Εμπνευστής του ΧΑΤ Ι. Εσερίφ, μεταφρασμένο από τα τουρκικά στα ελληνικά, ένδοξο διάγγελμα, υπήρξε ο Ρεσίτ Πασάς, ένας από τους ικανότερους Οθωμανούς αξιωματούχους της εποχής. Το ΧΑΤ Ι. Εσερίφ υποσχόταν, όπως είδαμε, σεβασμό της τιμής και της περιουσίας όλων των υπηκόων του Σουλτάνου, κατάργηση της ενοικίασης των φόρων, πιο δίκαιη οργάνωση της στρατολογίας, μεταρρύθμιση στην δικαιοσύνη προς το προοδευτικότερο και ισότητα όλων απέναντι στον νόμο, ανεξαρτήτως θρησκεύματος, όλων των Οθωμανών υπηκόων. Το ΧΑΤ Ι. Σερίφ, να θεωρώντας τα διάφορα προνόμια που κατά καιρούς είχαν παραχωρηθεί από την εποχή του Μωάμεθ του Πορθητή, προέβη και στην κατάργηση της εκλειπτορίας,
που καθιστούσε εξοντωτικό το σύστημα φορολογίας και σε γενική υποχρέωση στράτευσης, όμως η ισότητα όλων απέναντι στον νόμο ήταν αντίθετη προς τις βασικές αρχές του Ισλαμισμού. Οι Μωαμεθανοί απλά δεν μπορούσαν να αποδεχτούν τον υποβιβασμό τους στο επίπεδο των απίστων. Αντίστοιχα, οι Χριστιανοί, καθώς και οι Ισραηλίτες, δυσπιστούσαν ως προς την ειλικρίνεια των μεταρρυθμιστικών προσπαθειών. Επιπλέον, ήταν αντίθετοι με την κατάργηση των προνομίων 21 με τα οποία είχαν καταφέρει να επιβιώσουν επί αιώνες, όσο και με την υποχρέωση για στράτευση στον Οθωμανικό στρατό, άσχετα με το αν είχαν δικαίωμα εξαγοράς της θητείας. Η γενική αυτή αντίδραση δεν κατήργησε βέβαια το Χατ Γιώτα Σερίφ του Γκιουλ Χανέ, παρά το μετέβαλε σε μια απλή θεωρητική διακήρυξη, χωρίς ουσιαστικά αποτελέσματα. Μετά από αυτήν την σύντομη παρουσίαση του Χατ Γιώτα Σερίφ, θα αναφερθούμε στους σκοπούς τους οποίους προσέβλεπαν οι Οθωμανοί νομοθέτες με την θέσπιση του Χατ Γιώτα Σερίφ, σκοποί που δεν ήταν ανεξάρτητοι από την γενική παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι σκοποί λοιπόν που επιδίωκαν οι Οθωμανοί κυβερνώντες ήταν α. Ο εξυγχρονισμός της κρατικής μηχανής και η αύξηση της απόδοσης της β. Η προσπάθεια για να εμπνεύσει στους υπηκόους της Αυτοκρατορίας εμπιστοσύνη προς την διοίκηση γ. Η ικανοποίηση των ευρωπαϊκών δυνάμεων, οι οποίες απροκάλυπτα επεμβαίνανε στα εσωτερικά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και τέλος, δ. Η εξουδετερώση των συμπαθειών απέναντι στο Μοχάμετ Αλί από τους φιλελευθέρους κύκλους της Ευρώπης, όμως η μίμηση δυτικών νομοθετικών προτύπων, η προσπάθεια για εγκαθίδρυση ευρωπαϊκών θεσμών σε κράτος καθαρά Ισλαμικό, καθώς και η διακηρυχθήσα ισότητα όλων απέναντι στον νόμο, θεωρήθηκαν ως απαράδεκτες από τους μουσουλμάνους. Επιπλέον το βαθύ μίσος μεταξύ μουσουλμάνων και χριστιανών, ή ακόμα και Εβραίων, υπηκόων της Αυτοκρατορίας, κατέστρεφε ουσιαστικά τις δυνατότητες για επιτυχία των μεταρρυθμίσεων. Καταληκτικά, σοβαρό εμπόδιο για την επιβολή του νόμου αποτελούσε η ύπαρξη ξένων υπηκόων, δηλαδή μη Οθωμανών, που, αν και λίγοι στον αριθμό, απολάμβαναν τα προνόμια ετεροδικίας. Β. Το Χατ Γιώτα Χουμαγιούν. Ένας από τους πιο σημαντικούς νόμους της Οθωμανικής ιστορίας. Είναι γνωστός ως Χατ Γιώτα Χουμαγιούν. Αυτό το διάταγμα, το οποίο στάθηκε ως ένας από τους χαρακτηριστικότατους σταθμούς του Τανζιμάτ, ενώνει όλες τις προηγούμενες μεταρρυθμίσεις, που αρχίζουν όπως είδαμε, με το Χατ Γιώτα Σερίφ, ισχύει σε όλες τις επαρχίες της Αυτοκρατορίας, και υποσχόταν ότι δεν θα υπάρχει διάκριση ενώπιον του νόμου των Οθωμανών υπηκόων εξαιτίας της θρησκείας τους και ταυτόχρονα εγγυούταν την ασφάλεια των φυσικών προσώπων και των αγαθών τους και τη διατήρηση της τιμής τους. Κανείς πλέον, και επομένως και οι χριστιανοί της Θεσσαλονίκης, δεν υποχρεώνεται με το νέο νόμο να αλλάξει τη θρήσκευμά του για να τύχει ευνοϊκότερης αντιμετώπισης από τους Οθωμανικούς δικαιοδοτικούς μηχανισμούς ή από τα Οθωμανικά κρατικά όργανα. Αν και ο στόχος του Χατ Γιώτα Χουμαγιούν ήταν να φέρει την ισότητα μεταξύ των πολιτών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ωστόσο η διαδικασία θεωρήθηκε περισσότερο ως ένα βήμα για να έρθουν οι Οθωμανοί πιο κοντά στη Ευρώπη. Ένα ασφαλές συμπέρασμα για την πραγματική φύση του Χατ Γιώτα Χουμαγιούν ήταν ότι αποτέλεσε μια καλά υπολογισμένη πολιτική κίνηση των Οθωμανών που είχε σαν άμεσο στόχο την ένταξη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στους κόλπους των πολιτισμένων κρατών της Ευρώπης. Με άλλα λόγια, η στόχευση του Χατ Γιώτα Χουμαγιούν ήταν η ενσωμάτωση της Τουρκίας στην Ευρώπη, που με την σειρά της θα βοηθούσε στην επιβίωση της Αυτοκρατορίας. Άλλωστε, μετά το τέλος του Κρημαϊκού Πολέμου 24 και την επικράτηση της Αγγλίας στην σύραξη αυτή, ήταν αδιανόητο να μην προβεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία σε μια φιλελευθεροποίηση, που με τη σειρά της θα ωφελούσε τα βρετανικά εμπορικά και όχι μόνο συμφέροντα. Όσον αφορά την αυτονομική θεώρηση του Χατ Χουμαγιούν, αυτό αποτέλεσε την νομική εγγύηση για ισότητα των δικαιωμάτων όλων των Οθωμανών υπηκόων. Οι Χριστιανοί και οι Ισραηλίτες θα μετήχαν τόσο στην απονομή της δικαιοσύνης με τα μεικτά δικαστήρια όσο και στην Οθωμανική διοίκηση με τα μεικτά διοικητικά συμβούλια. Πολύ σημαντική ρύθμιση ήταν η νομοθετική πρόβλεψη ότι η διοίκηση των χριστιανικών κοινοτήτων θα ανήκε σε συμβούλιο τα μέλη του οποίου θα εκλέγονταν από τους θρησκευτικούς και τους λαϊκούς της κάθε κοινότητας. Τούτο ίσχυσε όπως είναι αυτονόητο και στη Θεσσαλονίκη. Στην πράξη, η αυτοδιοίκηση των μη μουσουλμανικών πληθυσμών περιοριζόταν μέσα σε θρησκευτικά πλαίσια. Συγκεκριμένα, στα καθαρώς θρησκευτικά ζητήματα, όπως η εκλογή επισκόπων ή η ανέγερση ναών, σε θεσμούς με κυρίως νομικό χαρακτήρα, όπως η μνηστεία, ο γάμος, το διαζύγιο, η διατροφή των συζύγων,
στη σύσταση, οργάνωση και λειτουργία των κοινοτικών, φιλανθρωπικών και πολιτιστικών συσσωματώσεων, ακριβώς επειδή υποχρεωτικό κριτήριο για τη συγκρότησή τους ήταν η θρησκευτική ομολογία των μελών τους. Επίσης, στα άρθρα Ι έως Ι, η θρησκευτική λατρεία τέλει υποκαθεστώς πλήρους ελευθερίας. Ακόμη, στο άρθρο Ι Δέλτα, το ΧΑΤ Ι Χουμαγιούν ορίζει ότι όλοι ανεξαιρέτως οι Οθωμανοί μπορούν να γίνονται αποδεκτοί στις Οθωμανικές στρατιωτικές σχολές. Επίσης, τα άρθρα Ι Σιγματάφ έως Ι Θήτα περιέχουν διατάξεις σχετιζόμενες με την απονομή της δικαιοσύνης. Έπειτα, καθιερώνεται η αρχή της φορολογικής δικαιοσύνης στα άρθρα Κ Δέλτα και Κ Θήτα έως Λάμδα. Τέλος, το άρθρο Λάμδα Σιγματάφ περιέχει ειδική διάταξη που ορίζει ότι οι νόμοι περί διαφθοράς και δωροδοκίας θα εφαρμόζονται για όλους τους Οθωμανούς υπηκόους χωρίς εξαίρεση. Πρέπει να τονιστεί επίσης ότι το ΧΑΤ Ι Χουμαγιούν επαγγελόταν την αρχή της αντιπροσωπεύσεως όλων των θρησκευτικών κοινοτήτων της αυτοκρατορίας και επέτρεψε 3 μήνες μετά την προκήρυξη του, την αντιπροσώπευση των χριστιανικών πληθυσμών στο Ανώτατο Δικαστικό Συμβούλιο, που βρισκόταν στην Κωνσταντινούπολη. Ωστόσο, τα πρόσωπα αυτά είχαν επιλεγεί βάσει της νομιμοφροσύνης τους προς την υψηλή πύλη και δεν είχαν ψήφο σε θέματα που δεν αφορούσαν τις χριστιανικές κοινότητες. Πράγμα που μείωνε τη σημασία του προορισμού τους, Γ. Το Οθωμανικό Σύνταγμα του 1876. Το Σύνταγμα του 1876 είχε τις ιδεολογικές του βάσεις τόσο στο δόγμα του Οθωμανισμού, όπως το επεξεργάστηκαν οι μεταρρυθμιστές, με προεξάρχοντα το Μιτχάτ Πασά, 1822-1884, 28, όσο και στη δράση μιας ομάδας νέων μουσουλμάνων διανοουμένων, γνωστών ως νέων Οθωμανών. Οι νέοι Οθωμανοί στάθηκαν κριτικά απέναντι στους ανθρώπους του Τανζιμάτ και τους κατηγόρησαν ότι από τη μια προωθούσαν ανεπαρκείς και άτολμες λύσεις στο μεταρρυθμιστικό τους πρόγραμμα και από την άλλη παρέδιδαν την αυτοκρατορία στις ιμπεριαλιστικές ορέξεις των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Έτσι, επεξεργάστηκαν μια χαλαρή, διόλου απαλλαγμένη από αντιφάσεις ιδεολογική γραμμή, που συνδύαζε την Ισλαμική και την τουρκική παράδοση με φιλελεύθερα δημοκρατικά αιτήματα και αποζητούσε τη σωτηρία της αυτοκρατορίας σε ένα κοινοβουλευτικό σύστημα. Το νέο Οθωμανικό Σύνταγμα διακηρύχθηκε στις 23 Δεκεμβρίου του 1876. Ο Οθωμανικός Καταστατικός Χάρτης ήταν ένα διφορούμενο κείμενο. Παραχωρούσε καινούρια δικαιώματα στους υποτελείς λαούς της αυτοκρατορίας, αλλά δεν ήταν απαλλαγμένο από τις υπερβολικές εξουσίες που πάντοτε συγκέντρωνε ο εκάστοτε Οθωμανός αυτοκράτορας, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο Αβδούλ Χαμίτ Β. Πιο συγκεκριμένα, ο Σουλτάνος θα διόριζε τους υπουργούς του. Ανακηρύχθηκε ανώτατος κριτής σε κοσμικά νομικά θέματα, σε αντίθεση με τα θρησκευτικά θέματα. Μόνο αυτός είχε δικαίωμα να διακηρύξει εκλογές, ενώ κάθε νομοσχέδιο απαιτούσε την υπογραφή του για να γίνει νόμος του κράτους. Σύντομα, το Οθωμανικό Σύνταγμα παραβιάστηκε από τον Σουλτάνο Αβδούλ Χαμίτ τον Β. Ο Σουλτάνος Αμπντούλ Χαμίτ Β. θεωρείται από την ιστορία ως ο τελευταίος πραγματικά ισχυρός Οθωμανός ηγεμόνας. Γεννημένος στην Κωνσταντινούπολη το 1842, διαδέχτηκε τον αδερφό του Μουράτ Ε, στον Οθωμανικό θρόνο την 31 Αυγούστου του 1876. Στην αρχή φαινόταν ότι είχε φιλελεύθερες απόψεις, γρήγορα όμως μετανόησε και εγκατέλειψε τις φιλελεύθερες ιδέες, και χρησιμοποιώντας ένα εκτεταμένο δίκτυο κατασκόπων, ξεκίνησε ένα παρημιώδες πογκρόμ σφαγών, μέχρι και ομαδικές δολοφονίες διεπράχθησαν. Η εξωτερική του πολιτική αποδείχθηκε καταστροφική για την αυτοκρατορία μιας και κατά την διάρκεια της βασιλείας του. Ανεξαρτητοποιήθηκαν η Βουλγαρία και η Ρουμανία, η Κρήτη ενώθηκε με την Ελλάδα, ενώ και η Κύπρος πέρασε στα χέρια της Αγγλίας. Με την επανάσταση των Νεότουρκων το 1908, που είχε σαν προπύργιο την Θεσσαλονίκη, ο Αβδούλ Χαμίτ Β. εκθρονίστηκε, και οι Νεότουρκοι τον έκλεισαν στην Βίλα Αλατίνη, όπου παρέμεινε 2 χρόνια. Κατόπιν, οι Οθωμανικές αρχές τον μετέφεραν στην Κωνσταντινούπολη, όπου και πέθανε το 1918 από πνευμονία. Έτσι, σύντομα διαλύθηκε η εντύπωση ότι το Σύνταγμα θα αποτελούσε την επιτυχημένη κορύφωση της μεταρρυθμιστικής προσπάθειας του Τανζιμάτ. Μια χαρακτηριστικότατη διάταξη που φανερώνει τον πραγματικό χαρακτήρα του Οθωμανικού Συντάγματος ήταν το άρθρο 113, που έδινε δικαίωμα στον Σουλτάνο να αναστείλει το Σύνταγμα ή να εξορίσει οποιονδήποτε, με την ασαφή δικαιολογία ότι ήταν για το συμφέρον του κράτους. Όπως είναι προφανές, αυτή η διάταξη αντίκειται στο δυτικό πρότυπο του κράτους δικαίου, 4. Γ. Κεφαλαίο, οι ειδικότερες νομικές
Ρυθμίσεις α. Η αναγκαιότητα του νη νομικού πλαισίου. Η Θεσσαλονίκη στα μέσα του 19 αιώνα έως τις αρχές του 20 αιώνα. Ήταν μια πόλη που απαρτιζόταν από ανθρώπους διαφόρων εθνοτήτων, θρησκειών και κουλτούρας γενικότερα. Στα σοκάκια της πόλης, αν μπορούσαμε να κάνουμε ένα περίπατο, θα συναντούσαμε Εβραίους, Έλληνες, Ορθοδόξους, Τούρκους, Μουσουλμάνους κτλ. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι καλούνταν να έχουν εναρμονισμένες σχέσεις μεταξύ τους έτσι ώστε να μπορέσει να αναπτυχθεί οικονομικά και πολιτιστικά η κοινωνία στην οποία υπάγονταν. Για την εναρμονισμένη σχέση μεταξύ των διαφόρων εθνοτήτων, σημαντική προσπάθεια θα έπρεπε να καταβάλει η διοίκηση της αυτοκρατορίας. Γ.Ι. Αυτό το λόγο λοιπόν παρατηρούμε να ψηφίζονται αυτή την εποχή διάφορα σημαντικά διατάγματα που ο στόχος τους δεν είναι άλλος από την ενίσχυση της κοινωνίας και κατ' επέκταση των υπηκόων της αυτοκρατορίας. Η αναγκαιότητα του νέου νομικού πλαισίου για τις ελληνοορθόδοξες χριστιανικές κοινότητες της Θεσσαλονίκης είχε να κάνει με τα νέα δεδομένα που προέκυψαν μετά την ανεξαρτησία της Σερβίας και της Ρουμανίας, καθώς και την δημιουργία του βουλγαρικού κράτους, που συνοδεύτηκε με την ίδρυση της Βουλγαρικής Εξαρχίας, που στράφηκε ανοιχτά εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου της Κωνσταντινούπολης. Έτσι, τα πολιτικά και κυρίως τα εθνικά μίση στη Θεσσαλονίκη έγιναν πολύ έντονα και ήταν επιτακτική η ανάγκη για μια ειδικότερη νομοθετική ρύθμιση για τις ελληνικές ορθόδοξες χριστιανικές κοινότητες της πόλης, που θα τις επέτρεπαν να επιβιώσει και να αναπτυχθεί. Η ορθόδοξη ελληνική κοινότητα της Θεσσαλονίκης, όσον αφορά την γενική διοίκηση της σε προσωπικό και μέσα, αλλά και στη διοικητική της μορφή, εισήλθε πολύ δυναμικά στο προσκήνιο, εφαρμόζοντας κυρίως δύο ειδικά νομοθετήματα του έτους 1886 και του έτους 1904. Συνοψίζοντας, η χριστιανική κοινότητα της Θεσσαλονίκης απαρτίζεται από Ορθόδοξους Έλληνες, εγκαταστημένους στη Μητρόπολη αυτή των Βαλκανίων και αναγνωρίζουν ως εκκλησιαστική αρχή τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Έχοντας αυτά κατά νου, κρίθηκε σκόπιμο να αναλυθούν στη συνέχεια και να καταγραφούν στην παρούσα διπλωματική εργασία οι λεπτομερείς νομικές ρυθμίσεις των δύο νομοθετημάτων που προαναφέρθηκαν, καθώς και να καταγραφούν τα καθήκοντα, οι αρμοδιότητες και οι ευθύνες όλων όσων απαρτίζουν την ελληνοορθόδοξη χριστιανική κοινότητα της Θεσσαλονίκης, β. Τα νομοθετήματα που αφορούσαν τα ΦΙ χριστιανικές κοινότητες Θεσσαλονίκης. Ι. Κανονισμός ΤΑΦ εν Θεσσαλονίκη Ορθοδόξου Ελληνικής κοινότητας, 1886. Ο κανονισμός της Ορθοδόξου Ελληνικής κοινότητος της Θεσσαλονίκης του 1886 περιλαμβάνει κάποιες ενότητες που τις απαρτίζουν συνολικά 64 άρθρα. Στην πρώτη ενότητα γίνεται μια εκτενής αναφορά για την Ορθόδοξη χριστιανική κοινότητα της Θεσσαλονίκης. Πιο αναλυτικά, το πρώτο άρθρο του κανονισμού του 1886 αναφέρεται στα διοικητικά θέματα της κοινότητας και ποια θεωρούνται νόμιμα κατοχυρωμένα μέλη της, τις προϋποθέσεις που θα πρέπει να τηρούν για να ενταχθούν στην κοινότητα, τους κανόνες που θα πρέπει να εφαρμόζουν με απόλυτη ακρίβεια για να μετέχουν στη διοίκηση και στην οργάνωση, όπως επίσης και τα απαραίτητα προσόντα για να μετέχουν στην ηγεσία της κοινότητας. Σύμφωνα λοιπόν με το πρώτο άρθρο, η Ορθόδοξη χριστιανική κοινότητα της Θεσσαλονίκης, την οποία απαρτίζουν Ορθόδοξοι χριστιανοί εγκατεστημένοι στην πόλη, διοικείται από συγκεκριμένη αντιπροσωπεία που αποτελείται από 32 μέλη. Στη συνέχεια αναλύει τα προσόντα που θα έπρεπε να έχουν οι υποψήφοι για να έχουν το δικαίωμα του εκλέγεστε και τις υποχρεώσεις που θα πρέπει να έχουν καλύψει για να πάρουν μέρος στην εκλογική διαδικασία. Με άλλα λόγια, καθορίζεται το ενεργητικό και παθητικό εκλογικό δικαίωμα που είχαν τα μέλη της χριστιανικής κοινότητας της Θεσσαλονίκης. Στο 6ο άρθρο έως και το άρθρο 10 αναλύεται λεπτομερώς η εκλογική διαδικασία. Πιο αναλυτικά, πριν την ολοκλήρωση της θητείας, η ισχύουσα αντιπροσωπεία συνεδριάζει με πρόεδρο τον Μητροπολίτη και ορίζει την ακριβή ημερομηνία των εκλογών καθώς και την ημέρα γνωστοποίησης των αποτελεσμάτων της εκλογικής διαδικασίας. Για το χρονικό διάστημα 8 ημερών τοποθετείται κάλπιστον νάρθηκα του Μητροπολιτικού Ναού, στην οποία καταθέτουν το ψηφοδέλτιο όσοι έχουν δικαίωμα για συμμετοχή στην εκλογική διαδικασία. Στο ψηφοδέλτιο σημειώνουν 32 υποψηφίους και η ευθύνη για την διεξαγωγή της ομαλής εκλογικής διαδικασίας την έχει η εκλεγμένη εν ενεργεία αρχή. Στο άρθρο 11 αναφέρονται τα καθήκοντα και οι αρμοδιότητες που έχει η νέο εκλεγήσα Επιτροπή των Αντιπροσώπων, η οποία αποτελείται από 32 μέλη και συνεδριάζει με πρόεδρο τον Μητροπολίτη για να εκλέξει την Δημογεροντία και τα υπόλοιπα εφορευτικά σωματεία. Πέρα από την ρύθμιση αυτή, στο άρθρο 17 και εξής, γίνεται
Αναφορά στην οργάνωση και τη διοίκηση της Δημογεροντίας. Η Δημογεροντία αποτελείται από 8 μέλη και εκλέγεται ανά έτος από την αντιπροσωπεία της κοινότητας και σε αυτήν προεδρεύει ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης. Η Δημογεροντία συνεδριάζει κάθε εβδομάδα σε καθορισμένες ώρες στην αίθουσα της Ιεράς Μητρόπολης και συνέρχεται επίσης όταν παραστεί ανάγκη. Σύμφωνα με πρόσκληση του Μητροπολίτη. Οι αρμοδιότητες της Δημογεροντίας που αναφέρονται στο άρθρο 6 είναι: Α. Η αντιπροσώπευση της κοινότητας στις σχέσεις της με τις τοπικές αρχές. Β. Δικάζει υποθέσεις σε θέματα νομικής φύσεως, όπως διαζύγια. Πρικοσύμφωνα, διαθήκες ΚΛΠΓ, εκλέγει τα μέλη της πρικοπαραδόσεως. Επιτροπής, Δ. Ελέγχει τους λογαριασμούς της πρικοπαραδόσεως Επιτροπής και των Επιτρόπων των Εκκλησιών, Ε. Επικυρώνει τους λογαριασμούς της Πρικοπαραδόσεως Επιτροπής και των Επιτρόπων των Εκκλησιών καθώς και να καταδιώκει με κάθε νόμιμο μέσο τους καταχραστές, έκτος, αποφασίζει για τις έκτακτες δαπάνες των Εκκλησιών, Ζ. Επικυρώνει την εκλογή των Επιτρόπων των Εκκλησιών, Ή. Επικυρώνει τον διορισμό των μικτάριδων, εφόσον λάβει υπόψη της την δέουσα εγγύηση, Θ. Εισπράττει το προαποφασισμένο ποσό, σύμφωνα με τον κώδικα της Μητρόπολης 15-05-1874, των εγγράφων που επικυρώνει. Εκδίδει διπλότυπη απόδειξη για τα χρήματα που εισπράττει καθώς και για τα εκδιδόμενα έγγραφα, σύμφωνα με τους εθνικούς κανονισμούς. Επίσης ορίζει τα μη καθορισμένα χρηματικά δικαιώματα, σύμφωνα με τις αποφάσεις της 22 Σεπτεμβρίου 1876 που βρίσκονται στα πρακτικά της Δημογεροντίας για την σχετική αμοιβή του γραμματέα και του αρχιερέα, Ι. Εγκρίνει τον διορισμό ύστερα από πρόταση του αρχιερέα για το γραμματέα, η Α. Συνεδριάζει υπό την προεδρία του Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης για την υποψηφιότητα των διοικητικών και δικαστικών μελών της κοινότητας. Επίσης, η Δημογεροντία έχει τη σφραγίδα της Μητρόπολης για να σφραγίζει και να επικυρώνει τα έγγραφα της. Τα επικυρωμένα έγγραφα της Δημογεροντίας έχουν κύρος και ισχύ σύμφωνα με το άρθρο 23. Στην επόμενη ενότητα, που αρχίζει με το άρθρο 24, γίνεται λόγος περί της Πρικοπαραδόσεως Επιτροπής. Αυτή η επιτροπή προκύπτει από τη Δημογεροντία. Αναλυτικά, η Δημογεροντία εκλέγει ανά έτος 2 ευυπόλοιπτους. Και οι δήμονες πολίτες, τον έναν εκ των 2 διορίζει ταμεία και τον άλλο μέλος και μαζί με του σταβουλάριο και μέτρο οικονόμο αποτελούν την Επιτροπή Πρικοπαραδόσεων. Η επιτροπή αυτή σχετίζεται με θέματα πρίκας και συμφωνίες που γίνονταν πριν το γάμο, μεταξύ των 2 μελόνυμφων και των οικογενειών τους. Με απλά λόγια, προβαίνει στην εκτίμηση της πρίκας, συνάπτει τα πρακτικά της πρίκας, συγκαλεί τους ενδιαφερόμενους προς υπογραφή του κώδικα και προβαίνει στην υπογραφή ως μάρτυρας της νόμιμης διαδικασίας. Λαμβάνει το 1% α 1% της εκτιμηθήσας πρίκας, εκδίδει διπλότυπη απόδειξη, το ποσό που εισπράττει η Επιτροπή Πρικοπαραδόσεων, οφείλει να το καταθέσει στον ταμεία της Επιτροπής προς όφελος των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, καθώς επίσης έπρεπε να καταθέσει και τον κώδικα της Πρικοπαραδόσεως στην Ιερά Μητρόπολη υπό την ευθύνη του ταβουλαρίου. Στο τέλος κάθε έτους η Επιτροπή Πρικοπαραδόσεων παραδίδει αναλυτικό λογαριασμό εσόδων και εξόδων στη Δημογεροντία και μετά προβαίνει στην αντικατάσταση των 2 μελών. Στην επόμενη ενότητα και συγκεκριμένα στο άρθρο 31 γίνεται λόγος για τη διοίκηση, οργάνωση, εσωτερική λειτουργία και την εποπτεία των εκπαιδευτικών καταστημάτων. Η διοίκηση και η εποπτεία των εκπαιδευτικών καταστημάτων ανατίθεται σε τετραμελή επιτροπή αδιακρίτως υπηκοότητας, εκλεγμένη από την αντιπροσωπεία της κοινότητας, που ονομάζεται Εφορία εκπαιδευτικών καταστημάτων. Η Εφορία που αποτελείται από τετραμελή επιτροπή έχει πρόεδρο τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης και αποφασίζει σύμφωνα με την πλειοψηφία. Τα καθήκοντα της Εφορίας είναι τα εξής: Α. Διαχειρίζεται την περιουσία των σχολείων, τα έσοδα και τα έξοδα που προκύπτουν κατά καιρούς. Β. Συνάπτει τον προϋπολογισμό και τον υποβάλλει προς έγκριση της αντιπροσωπείας της κοινότητας Γ. Διορίζει και πάβει διδασκάλους. Δ. Αυξάνει το προσωπικό των διδασκάλων καθώς και τη μισθοδοσία τους, σύμφωνα με τους πόρους των σχολείων. Ε. Αποβάλλει μαθητές και μαθήτριες. Σ. Επαγρυπνεί για τη σωστή τήρηση των καθηκόντων του προσωπικού και για την πιστή εφαρμογή του προγράμματος των σχολείων που συντάσσεται από τον Σύλλογο των Καθηγητών υπό την εποπτεία της. Ζ. Διορίζει επιτροπές με λόγιους άνδρες και γυναίκες με σκοπό να επισκεφτούν τα σχολεία και να καταγράψουν τις ελλείψεις και τις ανάγκες των σχολείων, χωρίς να επεμβαίνουν στην εσωτερική λειτουργία των σχολείων. Ή.
έχει τη δυνατότητα να εισάγει νέα διδακτικά βιβλία και νέο διδακτικό σύστημα σύμφωνα με την έγκριση του Συλλόγου των Διδασκάλων. Θ. Διορίζει έναν ή περισσότερους λόγιους βιβλιοφύλακες της βιβλιοθήκης των σχολείων σύμφωνα με τον νέο ειδικό κανονισμό των σχολείων. Ι. Εισπράττει εγκαίρως τα έσοδα και προσπαθεί να αυξήσει τους πόρους της περιουσίας των σχολείων. Επισκευάζει τα κτίρια και εφοδιάζει τα σχολεία με τα απαιτούμενα. 11. Φροντίζει για την ομαλή έναρξη των μαθημάτων την πρώτη ημέρα του Σεπτεμβρίου και για τη διεξαγωγή των εξετάσεων στα μέσα Ιουνίου. Έπειτα από τις εξετάσεις των σχολείων, η εφορία παραδίδει τους λογαριασμούς στην αντιπροσωπεία. Μετά την παράδοση των λογαριασμών, η αντιπροσωπεία προβαίνει στον διορισμό τριμελούς επιτροπής προς έλεγχο των λογαριασμών και στην εκλογή νέας εφορίας με μυστική ψηφοφορία. Κατά την επόμενη ενότητα και συγκεκριμένα στο άρθρο 38 και εξής, γίνεται αναφορά στην εφορία των φιλανθρωπικών καταστημάτων, νοσοκομείων, βρεφοκομείων και φυλακών. Αναφέρεται στη διοίκηση και την οργάνωση της εφορίας, καθώς και τις αρμοδιότητες που καλείται να υλοποιήσει για τη σωστή και ομαλή λειτουργία των ιδρυμάτων. Η εφορία αυτή αποτελείται από τετραμελή επιτροπή, έχει πρόεδρο τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης, συνεδριάζει και αποφασίζει σύμφωνα με την πλειοψηφία. Τα καθήκοντα της εφορίας είναι τα εξής: να διαχειρίζεται την περιουσία των καταστημάτων και να φροντίζει προς την αύξηση της. Να συνάπτει τον προϋπολογισμό που λαμβάνει έγκριση από την αντιπροσωπεία της κοινότητας. Επίσης, η εφορία διορίζει επιτροπή κυριών, που καθήκον έχουν να επισκέπτονται συνεχώς το νοσοκομείο και υποβάλλουν την έκθεσή τους στην εφορία για τη βελτίωση και διόρθωση της ποιότητας του νοσοκομείου, ενώ οφείλει να μεριμνά για τους κρατούμενους των φυλακών, το καθεστώς που επικρατεί και την ανεκτικότερη θέση τους. Κατά τα τέλη Ιανουαρίου γίνεται η παράδοση των λογαριασμών της εφορίας στην αντιπροσωπεία που με τη σειρά της προβαίνει στον διορισμό τριμελούς επιτροπής προς έλεγχο των λογαριασμών και στην εκλογή νέας εφορίας με μυστική ψηφοφορία. Σύμφωνα με την επόμενη ενότητα του κανονισμού, γίνεται λόγος περί κυροποιείου της κοινότητος. Πιο συγκεκριμένα, στο άρθρο 46 αναφέρει πως η διοίκηση των φιλανθρωπικών καταστημάτων οφείλει να φροντίζει στην καλή συντήρηση και διαχείριση του νοσοκομείου και του κυροποιείου με κατάλληλα πρόσωπα εμπιστοσύνης, καθώς και στη φροντίδα για την προμήθεια αγνού κεριού για την κατασκευή κεριών και στην προώθησή του στην αγορά. Τα κεριά αυτά φέρουν την επιγραφή «Κυροποιείο της εν Θεσσαλονίκης Ορθοδόξου Ελληνικής Κοινότητος». Στην ενότητα που ακολουθεί, κατά το άρθρο 49 και εξής, γίνεται μία εκτενέστατη αναφορά στις εκκλησίες που ανήκουν στην Ελληνική Ορθόδοξη Κοινότητα της Θεσσαλονίκης. Τα σχετικά άρθρα κάνουν λόγο για τις εκκλησίες που έχει υπό τη δικαιοδοσία της η Κοινότητα Θεσσαλονίκης, τα αγιάσματα και επιτροπές που απαρτίζουν αυτές τις εκκλησίες. Στη συνέχεια της ίδιας ενότητας αναφέρεται στις ενορίες και την εκλογή 2 επιτρόπων στην κάθε ενορία. Τα καθήκοντα των επιτρόπων είναι τα εξής: α. Διαχειρίζονται την περιουσία των εκκλησιών, τα έσοδα και τα έξοδα που προκύπτουν κατά καιρούς. β. Διορίζουν και καθερούν υπαλλήλους. γ. Εισπράττουν εγκαίρως τα έσοδα και προσπαθούν να αυξήσουν τους πόρους της περιουσίας των εκκλησιών. δ. Δαπανούν για τα απαραίτητα που χρειάζονται οι εκκλησίες και να κρατούν ενημερωμένα τα βιβλία εσόδων και εξόδων. ε. Εκδίδουν τους τίτλους ιδιοκτησίας των στασιδιών επικυρωμένοι από τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Επίσης αναφέρεται εκτός από τα καθήκοντα και στις τυχόν αυθαιρεσίες που πιθανόν να προκύψουν, καθώς και σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης πως θα πρέπει να διευθετήσουν το θέμα. Γενικά αναφέρει πως η ωφέλεια από τα έσοδα των ενοριών θα διατίθεται για τις ανάγκες των εκπαιδευτικών καταστημάτων. Στο τελευταίο τμήμα, ο κανονισμός του 1886 κάνει λόγο περί μικτάριδων. Κάθε ενορία συγκαλεί τα μέλη της ενορίας σε ενοριακή συνέλευση και τους επιτρόπους για την εκλογή ενός μικτάρι ή 2 ανάλογα με τις ανάγκες της ενορίας με τα κατάλληλα πρόσωπα εμπιστοσύνης. Τα καθήκοντα του σύμφωνα με τους Οθωμανικούς Αυτοκρατορικούς νόμους είναι η ίσπραξη από τα μέλη της ενορίας των κυβερνητικών φόρων και η μεταβίβαση αυτών στο Ταμείο της Κυβέρνησης και η έκδοση σύμφωνα με τον προβλεπόμενο νόμο πιστοποιητικών κοινότητας 1904. Ο κανονισμός της Ορθοδόξου Ελληνικής Κοινότητος της Θεσσαλονίκης του 1904 κινείται περίπου στα ίδια επίπεδα με τον κανονισμό του 1886. Πιο συγκεκριμένα, περιλαμβάνει 18 κεφάλαια και 94 άρθρα. Στο πρώτο κεφάλαιο του κανονισμού γίνεται γενικά λόγος περί της κοινότητος της πόλεως της Θεσσαλονίκης.
Στην κοινότητα αυτή πνευματικός αρχηγός είναι ο Παναγιώτατος, δηλαδή ο εκάστοτε Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης, που είναι δυνάμει υπό την δικαιοδοσία της Μητρός Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, από την οποία του δίδονται τα αξιώματα. Από τη Σεβαστή Αυτοκρατορική Κυβέρνηση του χορηγείται υψηλό αυτοκρατορικό βεράτιο και είναι ο ανώτατος διευθυντής και επόπτης της κοινότητας, πρόεδρος της Δημογεροντίας και όλων των επιτροπών της κοινότητας. Η Ορθόδοξη Χριστιανική Κοινότητα της Θεσσαλονίκης, την οποία απαρτίζουν Ορθόδοξοι Χριστιανοί κατεστημένοι στην πόλη, διοικείται από συγκεκριμένη αντιπροσωπεία που αποτελείται από 36 μέλη, από τα οποία 6 είναι και δημογέροντες. Ο Μητροπολίτης είναι αυτός που με εγκύκλιο προς τους ναούς αναγγέλει την ημέρα αναρτήσεως των καταλόγων και τη διαδικασία εκλογής. Εν συνεχεία γίνεται λόγος περί της αντιπροσωπείας. Σύμφωνα με τα άρθρα αυτού του κεφαλαίου, η ψηφοφορία πραγματοποιείται στη Μητρόπολη με την γενική εποπτεία του Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης και τον διαρκή έλεγχο της Εφορευτικής Επιτροπής στους επικυρωμένους καταλόγους και στο βιβλίο παρουσίας του εκλογικού σώματος, αμέσως μετά γίνεται λόγος περί των εκλογών. Υποψήφιοι για εκλογή είναι 1. Επιστήμονες που έχουν δίπλωμα πανεπιστημίου, η άδεια από την κυβέρνηση για άσκηση του επαγγέλματος. 2. Κάτοχοι ακίνητης περιουσίας, που βρίσκεται στην πόλη ή σε κάποια άλλη τοποθεσία εντός της νομαρχίας και υπόκεινται στον ετήσιο κυβερνητικό φόρο 300 τουλάχιστον γροσίων. 3. Έμποροι, εμπορομεσίτες, βιομήχανοι που είναι εγγεγραμμένοι στην πρώτη ή τη δεύτερη τάξη του εμπορικού επιμελητηρίου ή αυτοί που έχουν πληρώσει κτηματικό ή επιτιδεύματος φόρο 200 τουλάχιστον γροσίων. 4. Υπάλληλοι καταστημάτων εμπορικών ή βιομηχανικών ή εταιριών ή τραπεζών, διευθυντές, λογιστές, γραμματείς και ταμείες, που λαμβάνουν μηνιαίο μισθό 10 τουλάχιστον λιρών. Το επόμενο κεφάλαιο είναι περί δημογεροντίας. Η δημογεροντία εκλέγεται αναδιετία και πρόεδρος της είναι ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης. Οι αρμοδιότητες της δημογεροντίας είναι 1. Αντιπροσωπεύει την κοινότητα στις σχέσεις της με τις τοπικές αρχές. 2. Δικάζει υποθέσεις σε θέματα σύμφωνα με τους εθνικούς κανονισμούς των Πατριαρχείων και την εγκύκλιο της 31ης Ιανουαρίου 1891. 3. Εκλέγει τα μέλη της Επιτροπής Πρικοπαραδόσεως. 4. Ελέγχει τους λογαριασμούς της Επιτροπής Πρικοπαράδοσεως και των Επιτρόπων των Εκκλησιών. 5. Καταρτίζει τους καταλόγους του εκλογικού σώματος και των υποψηφίων εκλέξιμων της κοινότητας. 6. Συνεδριάζει με τον Μητροπολίτη, ο οποίος προτείνει τα κατάλληλα πρόσωπα για τα διοικητικές και δικαστικές επιτροπές. 7. Επικυρώνει την εκλογή των Επιτρόπων των Εκκλησιών και επικυρώνει τους λογαριασμούς της Επιτροπής Πρικοπαραδόσεως και των Επιτρόπων των Εκκλησιών. 8. Εξετάζει και εγκρίνει τις αποφάσεις των ενοριακών συνελεύσεων για τις οποίες γίνεται λόγος στο άρθρο 40. Στη δημογεροντία προεδρεύει ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης και σε περίπτωση απουσίας του, ο αντιπρόσωπος του. Η δημογεροντία συνεδριάζει κάθε εβδομάδα σε καθορισμένες ώρες στην αίθουσα της Ιεράς Μητρόπολης και συνέρχεται επίσης όταν παραστεί η ανάγκη σύμφωνα με πρόσκληση του Μητροπολίτη. Στο με τόνο κεφάλαιο που γίνεται λόγος περί διοικήσεως των Ιερών Ναών επισημαίνονται τα παρακάτω. Τα καθήκοντα των επιτρόπων είναι τα εξής: διαχειρίζονται την περιουσία των εκκλησιών, τα έσοδα και τα έξοδα που προκύπτουν κατά καιρούς. Διορίζουν και παύουν υπαλλήλους με έγκριση του Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Εισπράττουν εγκαίρως τα έσοδα και προσπαθούν να αυξήσουν τους πόρους της περιουσίας των εκκλησιών. Δαπανούν για τα απαραίτητα που χρειάζονται οι εκκλησίες και κρατούν ενημερωμένα τα βιβλία εσόδων και εξόδων. Εκδίδουν τους τίτλους ιδιοκτησίας των στασιδιών επικυρωμένους από τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Απαγορεύουν στους επιτρόπους οι δαπάνες τις οποίες προβαίνουν να ξεπερνούν το ποσό των 5 λιρών ετησίως. Σε περιπτώσεις ανάγκης που υπερβαίνουν το ποσό, οφείλουν να αναπληρώσουν το ποσό που δαπανήθηκε σε διάστημα 2 ετών. Μετά την παράδοση των λογαριασμών από τους επιτρόπους στο τέλος του έτους, κάθε ενορία συγκαλεί τα μέλη της σε ενοριακή συνέλευση ύστερα από αίτηση των ενεργεία επιτρόπων που ανακοινώνουν την Κυριακή, προς έλεγχο των λογαριασμών, την απόφαση της συνελεύσεως και την υποβάλλουν στον πρόεδρο της Δημογεροντίας προς έγκριση. Λίγο πιο κάτω στο ΣΥΓΜΑΤΑΦ, κεφάλαιο γίνεται λόγος περί της εφορίας των εκπαιδευτικών καταστημάτων. Η διοίκηση και η εποπτεία των εκπαιδευτικών καταστημάτων ανατίθεται σε εξαμελή επιτροπή, εκλεγμένη αναδιετία από την αντιπροσωπεία της κοινότητας και το Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Έκτος αυτή την εξαμελή επιτροπή ένας εκλέγεται ταμείας και του παραδίδονται εις φραγίδα, το ταμείο,
και ο κώδικας των εκπαιδευτικών καταστημάτων με διάφορα άλλα έγγραφα υπευθύνη του. Αμέσως μετά στο Ζ, κεφάλαιο γίνεται λόγος για τα περί της εφορίας νοσοκομείου και περί του κυροποιείου και κυροπολείου. Η διοίκηση και η εποπτεία του νοσοκομείου λοιπόν ανατίθεται σε εφορία κατά την οποία ένας θα πρέπει να είναι γιατρός. Εκλέγεται κάθε 2 χρόνια από την αντιπροσωπεία και ο πρόεδρος αυτής είναι ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης. Σίγμα αυτή την επιτροπή ένας εκλέγεται ταμείας που θα πρέπει να έχει τα ανάλογα προσόντα που φέρει και ο ταμείας των εκπαιδευτικών καταστημάτων. Στο Ι, κεφάλαιο περί της εφορίας του ορφανοτροφείου του Ιωάννου Παπάφη, ο μελιτεύς, υποστηρίζεται πως σύμφωνα με τη διαθήκη του αείμνηστου ιδρυτή του ορφανοτροφείου τη διοίκηση και εποπτεία έχουν οι εφορίες των εκπαιδευτικών καταστημάτων και του νοσοκομείου. Έπειτα, το κεφάλαιο Θ, αφορά το γυροκομείο του Δημητρίου Χαρίση. Σύμφωνα λοιπόν με αυτό το κεφάλαιο, η διοίκηση και η εποπτεία του ορφανοτροφείου ανατίθεται σε τετραμελή επιτροπή, εκλεγμένη από την αντιπροσωπεία της κοινότητας. Η εφορία, που αποτελείται από τριμελή επιτροπή, έχει πρόεδρο τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης, συνεδριάζει και αποφασίζει σύμφωνα με την πλειοψηφία, ενώ σε περιπτώσεις ισοψηφίας αποφασίζει η ψήφος του Προέδρου. Σίγμα αυτή την τριμελή επιτροπή εκλέγεται ταμείας που πρέπει να φέρει τα προσόντα κατάλληλα με τον ταμεία των εκπαιδευτικών καταστημάτων. Η διοίκηση και η εποπτεία του γυροκομείου ανατίθεται σε τριμελή επιτροπή αδιακρίτως υπηκοότητας, εκλεγμένη από την αντιπροσωπεία της κοινότητας. Σίγμα αυτή την επιτροπή ένας εκλέγεται ταμείας και του παραδίδονται η σφραγίδα, το ταμείο και ο κώδικας των εκπαιδευτικών καταστημάτων με διάφορα άλλα έγγραφα υπευθύνη του. Το Ι, κεφάλαιο περιέχει ένα μόλις άρθρο το οποίο είναι περί του ενδιαιτήματος των πτωχών. Σύμφωνα με αυτό το άρθρο λοιπόν την εποπτεία του ενδιαιτήματος έχει η Επιτροπή του Αγίου Αθανασίου. Το Ια, κεφάλαιο αφορά την αρχιερατική επιχορήγηση και σύμφωνα με αυτό η κοινότητα της Θεσσαλονίκης επιχορηγεί ετησίως το Μητροπολίτη με 300 λίρες Τουρκίας. Εισπράττονται από τον εισπράκτορα που διορίζει η Δημογεροντία και οι επιτροπές των ναών. Λίγο πιο κάτω, στο κεφάλαιο Ιβ, περί νεκροταφείων, σημειώνεται πως τα 2 νεκροταφεία της κοινότητας, τους ναούς και τα αγιάσματα διοικεί. Φιλόπτωχος αδελφό της, σύμφωνα με την σύμβαση της κοινότητας του 1875. Ακολουθεί το Ιγ, κεφάλαιο, το οποίο είναι περί της επιτροπίας πρικοπαραδόσεων και τονίζει πως η Δημογεροντία εκλέγει ανά έτος 2 ευυπόλοιπτους και οι δήμονες πολίτες, τον έναν εκ των 2 ορίζει τα μία και το άλλο μέλος, που μαζί με τον Ταβουλάριο και τον Μέγα Οικονόμο αποτελούν την πρικοπαραδόσεων επιτροπή. Τα καθήκοντα αυτά της επιτροπής ορίζονται ως εξής: α. Να προβαίνει στην εκτίμηση της πρίκας, β. Να συνάπτει τα πρακτικά της πρίκας σε ελιδοποιημένο κώδικα που φέρει τη σφραγίδα της Μητρόπολης και την επικύρωση του Μητροπολίτη για την αυθεντικότητα του κώδικα και τον αριθμό των σελίδων, γ. Να συγκαλεί τους ενδιαφερόμενους προς υπογραφή του κώδικα και να προβαίνει στην υπογραφή ως μάρτυρας της νόμιμης διαδικασίας. Στο Ιδ, κεφάλαιο γίνεται αναφορά περί του λογιστή της κοινότητος. Ο έμιστος λογιστής της κοινότητας εκλέγεται και διορίζεται από τη Δημογεροντία και τις εφορίες των εκπαιδευτικών και φιλανθρωπικών καταστημάτων. Αμέσως μετά ακολουθεί η ρύθμιση του ΙΕ, κεφαλαίου περί του εισπράκτορα της κοινότητος, σύμφωνα με το οποίο ο έμιστος εισπράκτορας της κοινότητας εκλέγεται και διορίζεται σύμφωνα με το άρθρο 85, ενώ τα κεφάλαια ΙΣΤ και ΙΖ αναφέρουν κάποιες γενικές διατάξεις. Το ΙΙ, κεφάλαιο περιέχει τα ακροτελεύτια άρθρα 5. Επιλεγόμενα. Κρίσεις και εκτιμήσεις μη ΑΣ. Α. Επιλεγόμενα στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία προχωράει σε μεταρρυθμίσεις. Από αυτές ωφελούνται αρκετοί χριστιανοί και Εβραίοι υπήκοοι της Αυτοκρατορίας, και όπως είναι ευνόητο ή και οι χριστιανοί της Θεσσαλονίκης, που αποκτούν πλούτο και ενισχύουν τη θέση τους. Παράλληλα αναπτύσσονται εθνικά κινήματα που θέλουν να επεκτείνουν τα εθνικά κράτη που ήδη υπάρχουν ή να δημιουργήσουν νέα. Αρκετά από αυτά πετυχαίνουν τους στόχους τους με το Συνέδριο του Βερολίνου, 1878. Επίσης, στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία αντιμετωπίζει μεγάλα οικονομικά προβλήματα και κλονίζεται από εθνικά κινήματα. Για να τα αντιμετωπίσει, κάνει σημαντικές μεταρρυθμίσεις στη διοίκηση, στην οικονομία και στην κοινωνία και καλλιεργεί την ιδεολογία του Οθωμανισμού. Οι μεταρρυθμίσεις αυτές ωφελούν κυρίως τους υπηκόους της που δεν είναι μουσουλμάνοι, αλλά και τους Ευρωπαίους που κάνουν εμπόριο. Σίγμα, αυτή.
Οι μεταρρυθμίσεις και ο Οθωμανισμός δεν μπόρεσαν όμως να σταματήσουν τα εθνικά κινήματα. Παράλληλα, η οικονομία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία εξαρτιόταν όλο και περισσότερο από τις μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις και συνέχιζε να είναι ο μεγάλος ασθενής. Οι Νεότουρκοι με το κίνημά τους, 1908, προσπάθησαν να αλλάξουν τα πράγματα, αλλά δεν μπόρεσαν. Οι μεταρρυθμίσεις στην Οθωμανική Αυτοκρατορία την περίοδο 1839-1876 είναι γνωστές με το όνομα Τανζιμάτ, που σημαίνει μεταρρύθμιση. Το Τανζιμάτ είναι σημαντικό γιατί προσπάθησε να δημιουργήσει ένα πιο φιλελεύθερο πολιτικό σύστημα. Και ταυτόχρονα, προσπάθησε να αλλάξει το κράτος και την κοινωνία. Οι πιο σημαντικές μεταρρυθμίσεις του Τανζιμάτ έγιναν με δύο διατάγματα, το Χάτιοτα Σερίφ του 1839 και το Χάτιοτα Χουμαγιούν του 1856. Με αυτά ο Σουλτάνος εγγυήθηκε τη ζωή, την τιμή και την περιουσία για όλους τους υπηκόους του. Έγιναν και άλλοι σημαντικοί νόμοι με τους οποίους κατοχυρώθηκε η ατομική ιδιοκτησία, ιδρύθηκαν κρατικά σχολεία και ορίστηκε ότι όλοι οι Οθωμανοί υπήκοοι έπρεπε να πληρώνουν τους ίδιους, αναλογικά με τα περιουσιακά του στοιχεία βέβαια, φόρους, ανεξάρτητα από τη θρησκεία τους. Μεγάλη στιγμή των μεταρρυθμίσεων είναι το πρώτο Οθωμανικό Σύνταγμα, 1876. Όμως, ο Σουλτάνος Βδούλαμιτ Ομπί, 1876-1909, ύστερα από 2 χρόνια το κατάργησε. Πράγματι, το ενδιαφέρον που παρουσιάζουν οι διάφοροι μεταρρυθμιστικοί νόμοι για τη μελέτη της πορείας ολόκληρης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είναι μεγάλο. Είναι ιδιαίτερη σημασίας και το κύριο θέμα που εξετάσαμε στη διπλωματική μας, δηλαδή τις ειδικές νομοθετικές ρυθμίσεις που έγιναν για την πόλη της Θεσσαλονίκης. Τα όργανα της διοίκησης της Ορθόδοξης Ελληνικής Κοινότητας της Θεσσαλονίκης, τα οποία διακρίνονταν σε μονοπρόπα και συλλογικά, ήταν τα εξής. Τα μονοπρόπα συλλογικά όργανα της Χριστιανικής Κοινότητας της Θεσσαλονίκης και οι αρμοδιότητες τους ήταν τα ακόλουθα. Ο Μητροπολίτης ήταν το πιο σημαντικό πρόσωπο των χριστιανικών κοινοτήτων της Θεσσαλονίκης. Ουσιαστικά ήταν ο ηγέτης, ο επικεφαλής της κοινότητας. Προείδρευε της αντιπροσωπείας, της δημογεροντίας, της εφορίας των φιλανθρωπικών καταστημάτων και της εφορίας των εκπαιδευτικών καταστημάτων. Πολύ σημαντικό είναι να τονιστεί ότι όλα τα έγγραφα που εξέδιδαν τα πιο σημαντικά συλλογικά όργανα της χριστιανικής κοινότητας, όπως η Δημογεροντία της Θεσσαλονίκης, έπρεπε να έχουν υπογραφεί από αυτόν για να έχουν νομικό κύρος και ισχύ. Ο Ταβουλάριος ήταν πολίτης με κύρος, ο οποίος είχε σαν αποστολή να συνάπτει τα πρικοσύμφωνα με ακρίβεια, και τα οποία περιλαμβάνουν στην αξία της πρίκας. Παρουσία της Επιτροπής Πρικοπαραδόσεων τα διαβάζει μπροστά στους ενδιαφερομένους, οι οποίοι τα υπογράφουν και αυτός τα συνυπογράφει. Επίσης, εκδίδει αντίγραφα και τα παραδίδει στους ενδιαφερομένους επικυρωμένα από τον Μητροπολίτη. Επίσης, είναι υπεύθυνος για τη φύλαξη του κώδικα των πρικοπαραδόσεων. Τα πολυπρόσωπα όργανα της χριστιανικής κοινότητας της Θεσσαλονίκης ήταν τα εξής. Α. Η αντιπροσωπεία της κοινότητας είχε διοικητικές και νομοθετικές αρμοδιότητες. Εκτός από τις συγκεκριμένες αρμοδιότητες της που σκιαγραφίσαμε στον κανονισμό, επιλαμβανόταν κάθε ζήτημα της χριστιανικής κοινότητας που δεν είχε ανατεθεί ρητά σε άλλο όργανο. Β. Η Δημογεροντία, καθήκον της ήταν να αντιπροσωπεύει την κοινότητα ενώπιον των αρχών, δικαστικές αρμοδιότητες, εξέλεγε και ήλεγχε για τυχόν ατασταλίες τα μέλη της Επιτροπής Πρικοπαραδόσεων και των Ταβουλάριο, επικύρωνε την εκλογή των ενοριακών επιτροπών και των Μουχτάριδων και εισέπρατε τα τέλη επικυρώσεως των διάφορων εγγράφων. Γ. Η Επιτροπή Πρικοπαραδόσεων είχε ενιαύσια θητεία, ήταν τετραμελής και αρμοδιότητα της ήταν κυρίως η εκτίμηση της πρίκας, έναν δικαιικό θεσμό με μεγάλη σημασία την εποχή εκείνη. Επίσης, υπήρχαν και άλλες επιτροπές μικρότερης σημασίας, όπως η Επιτροπή Κυριών του Νοσοκομείου, διάφορες εφορίες, όπως η εφορία των εκπαιδευτικών καταστημάτων, καθώς οι ενοριακές συνελεύσεις τα καθήκοντα των οποίων αναλύθηκαν σε προγενέστερο στάδιο της εργασίας. Δ. Οι μικτάριδες, οι μουχτάριδες, είχαν σαν κύρια αποστολή τους την ίσπραξη των φόρων που επιβάλλονταν από το κράτος, την κατάθεση των εισπράξεων στο κρατικό ταμείο και η έκδοση των οικείων βεβαιώσεων. Κάθε χρόνο οι μουχταρίδες λογοδοτούσαν στην ενοριακή συνέλευση. Τέλος, οι αζάδες εκπροσωπούσαν την κοινότητα σε διάφορες διοικητικές επιτροπές και συμβούλια στα οποία μετήχαν εκπρόσωποι διαφορετικών θρησκευτικών κοινών.
Μεταξύ των δύο κανονισμών του 1886 και του 1904 παρατηρούμε. Συγκρίνοντας τα δύο κείμενα άρθρο προς άρθρο, πως με το πέρασμα των χρόνων οι νόμοι γινόντουσαν πιο ευνοϊκοί για τους χριστιανούς της Θεσσαλονίκης. Με τον καιρό τους δινόταν όλο και περισσότερες ελευθερίες και γι' αυτό. Το λόγο ίσως παρατηρείται και μια αξιοζήλευτη κοινωνικο-οικονομική ανάπτυξη του χριστιανικού πληθυσμού της πόλεως. Εδώ πρέπει να τονιστεί ότι η πλειονότητα των εκλεγέντων αρχόντων της αντιπροσωπείας προσέφεραν τις υπηρεσίες τους στη χριστιανική κοινότητα της Θεσσαλονίκης με ζήλο, αυταπάρνηση και τιμιότητα, επίσης ανέπτυξαν τις απαραίτητες δραστηριότητες για την ομαλή λειτουργία των εκκλησιαστικών, εκπαιδευτικών φιλανθρωπικών και άλλων ιδρυμάτων. Μερίμνησαν επίσης και για την ασφάλεια της ζωής και της περιουσίας των χριστιανών μελών της κοινότητας της Θεσσαλονίκης. Η αλληλεγγύη και η περίθαλψη των δεινοπαθούντων ήταν μια ακόμη από τις αξιομνημόνευτες πράξεις τους. Η χριστιανική κοινότητα Θεσσαλονίκης κατασκεύασε στην πόλη κατά την διάρκεια της Οθωμανοκρατίας εκκλησίες και σχολεία, αγόραζε βιβλία για τα παιδιά και έτσι πετύχαινε να μεταλαμπαδεύσουν στα ελληνοπούλα της αρετές των προγονών τους. Ο μεγάλος πρόξενος της Ελλάδας στη Θεσσαλονίκη Λάμπρος Κορομιλάς βοηθά τα μέγιστα στο πολιτικό πεδίο και δημιουργεί την κατάλληλη ατμόσφαιρα για τη μελλοντική εθνική εξόρμηση. Το κίνημα των Νεότουρκων, 1908, γέμισε πρόσκαιρα με ελπίδες τους μη μουσουλμάνους υπηκόους της αυτοκρατορίας. Όμως, η φαινομενικά θετική επίδραση του στη ζωή της πόλης που αποτέλεσε διαχρονικά την πρωτεύουσα της Μακεδονίας, τη μεγάλη και περήφανη ελληνική πόλη της Θεσσαλονίκης, παρά τις διάφορες κατακτήσεις από αλλόφιλους, δεν κράτησε πολύ. Οι πολιτικές και εθνοτικές διαμάχες πήραν ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Τα μίση δεν μπορούσαν με τίποτε να εκτονωθούν. Ο Βαλκανικός πόλεμος θα βρει θριαμβευτεί τον ελληνικό στρατό και το 1912, ανήμερα της γιορτής του Πολιούχ Μεγαλομάρτυρος Αγίου Δημητρίου, η Οθωμανική κυριαρχία πάνω στην πόλη θα εκλείψει οριστικά, μιας και ο ελληνικός στρατός μπαίνει θριαμβευτικά στην πόλη στο εξής: η Θεσσαλονίκη θα είναι ελληνική πόλη, συμπρωτεύουσα της Ελλάδας, σημαντικότατο οικονομικό κέντρο και κοιτίδα των γραμμάτων και πολιτισμού για ολόκληρο τον βαλκανικό και ευρύτερα ευρωπαϊκό χώρο. Β. Κρίσεις και εκτιμήσεις μας. Η πρώτη εκτίμηση μας για το νομικό καθεστώς της χριστιανικής κοινότητας της Θεσσαλονίκης είναι ότι καθοριστικότατο ρόλο έπαιζε ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ο οποίος ήλεγχε σχεδόν απόλυτα τον εκάστοτε Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης, ο οποίος και τον αντιπροσώπευε επί τόπου. Διαχρονικά, το Οικουμενικό Πατριαρχείο και γενικότερα η Εκκλησία ήταν ο κυριότερος πνευματικός καθοδηγητής και το μόνο νομικά συντεταγμένο σώμα του ελληνορθόδοξου κόσμου. Παράλληλα, τα προνόμια που παραχώρησαν οι Οθωμανοί αυτοκράτορες στον Οικουμενικό Πατριάρχη Γενάδιο Σχολάριο και τους διαδόχους του έδιναν το δικαίωμα να διορίζει, να πάβει και να τιμωρεί όλους τους Ορθοδόξους κληρικούς. Ο Πατριάρχης ήταν αυτός που ασκούσε πνευματική και διοικητική εποπτεία σε όλες τις ελληνικές μητροπόλεις και συνεπώς και στη Θεσσαλονίκη. Επίσης, τα προνόμια αυτά βοήθησαν τους Πατριάρχες κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας να διατηρήσουν σε υψηλό βαθμό το εθνικό φρόνημα των υπόδουλων Ελλήνων της Θεσσαλονίκης, τόσο πριν όσο και μετά το 1821. Όμως εξυπηρετούσαν και τα συμφέροντα και των Οθωμανών και ειδικά του Σουλτάνου, μιας και πρώτος ο Μωάμεθ ο Πορθητής. Με την χορήγηση των προνομίων στην Ορθόδοξη Εκκλησία εξασφάλιζε και την εσωτερική του κράτους ασφάλεια, διασφαλιζόταν από εξωτερικούς κινδύνους, καθώς και τα μέσα συνεχίσεως της επεκτατικής του πολιτικής. Έτσι το Οικουμενικό Πατριαρχείο, μετά την εθνική παλιγενεσία, ενήργησε κατά 3 τρόπους υπέρ των Ελλήνων κάτω από τον Οθωμανικό ζυγό. Αυτή ήταν η εξής: πρώτον, ο Πατριάρχης προέβαινε σε συνεχείς παραστάσεις προς την υψηλή πύλη υπέρ των χριστιανών; δεύτερον, διατύπωνε διαμαρτυρίες στις μεγάλες δυνάμεις όταν το χριστιανικό πίμνιο δεχόταν προσβολές, και τρίτον, ενημέρωνε την διεθνή κοινή γνώμη κι υπέρ των υπόδουλων Ελλήνων. Τόσο στη Θεσσαλονίκη, όσο όπως είναι ευνόητο σε όλες τις Οθωμανικές επαρχίες που κατοικούσαν Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Αναφορικά με το δεύτερο μέρος της εργασίας μας, δηλαδή το γενικό νομικό πλαίσιο στο οποίο υπάγονταν οι κοινότητες, μπορούμε να εξετάσουμε την πραγματική επίδραση που είχαν οι νέοι καταστατικοί χάρτες στη ζωή των Οθωμανών, και δεν θα ήταν υπερβολή να ισχυριστεί κανείς ότι γεννούσαν νέα προβλήματα στις σχέσεις χριστιανών και μουσουλμάνων. Οι δύο καταστατικοί χάρτες της περίοδου που εξετάζουμε, το Χατιώτα Σερίφ, 1839, και το Χατιώτα Χουμαγιούν, 1856,
δεν πετυχαίνουν να αλλάξουν ουσιαστικά τις σχέσεις κυριάρχων υποτελών. Οι τελευταίοι δεν είναι σε θέση να εξουδετερώσουν τα μειονεκτήματα που πηγάζουν από την θρησκευτική τους διαφοροποίηση, παρά την πρόσκαιρη βελτίωση της νομικής, οικονομικής και κοινωνικής τους υπόστασης. Δεν απέχει και πολύ από την πραγματικότητα η άποψη ότι μερικές φορές οι δύο καταστατικοί χάρτες δεν μετέβαλαν προς το καλύτερο τη θέση των μη μουσουλμάνων Οθωμανών υπηκόων, αλλά την αλλάζουν προς το χειρότερο, μιας και οι μουσουλμάνοι με την φιλαυτία που τους χαρακτήριζε ως κυριάρχους, εξοργίζονται και η μυσαλλοδοξία τους αυξάνεται επικίνδυνα. Τέλος, όσον αφορά το ειδικότερο νομικό πλαίσιο για την πόλη της Θεσσαλονίκης, μπορεί να εξαχθεί το συμπέρασμα ότι οι εθνικοί κανονισμοί του 1886 και του 1904 εισήγαγαν τη συμμετοχή των λαϊκών στην διοίκηση και κατοχύρωσαν την αρχή της λαϊκής κυριαρχίας στο κοινοτικό σύστημα. Μετά το βουλγαρικό σχίσμα και την δημιουργία της βουλγαρικής εξαρχίας 38, οι εθνικοί κανονισμοί, τόσο στη Θεσσαλονίκη, όσο και σε άλλες ελληνικές πόλεις της υποταγμένης στους Οθωμανούς πατρίδας, λειτουργήσαν θετικά και αποφασιστικά για το υπόδουλο ελληνικό έθνος. Με αυτά τα νομικά πλαίσια επετράπη η ευρεία διάδοση της παιδείας, με τις αλλεπάλληλες ιδρύσεις κοινοτικών σχολείων, που ενίσχυσαν την αγάπη της ελληνικής νεολαίας για το ελληνικό γένος, παρά την έκρηθμη κατάσταση που επικρατούσε τότε και την γενικότερη ανασφάλεια στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Εδώ, πρέπει να τονιστεί ότι στη Θεσσαλονίκη και επέκταση. Στη Μακεδονία, οι εθνικοί κανονισμοί είχαν μετέδωσαν τα δημοκρατικά ιδεώδη του ευρωπαϊκού 19ου αιώνα στον υπόδουλο ελληνισμό. Όπως είδαμε, μετά το βουλγαρικό εκκλησιαστικό σχίσμα, με την δημιουργία της βουλγαρικής εξαρχίας και την κάθοδο της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας και ευρύτερα του γερμανικού πολιτικού και διπλωματικού παράγοντα 39 στα Βαλκάνια, που είχε ως απότερο στόχο την διασφάλιση της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οι εθνικοί κανονισμοί στην Θεσσαλονίκη λειτουργούσαν σαν αμυντικός μηχανισμός υπέρ των Ελλήνων. Όπως έχει ήδη επισημανθεί, οι κανονισμοί επέτρεψαν την ευρεία διάδοση της παιδείας με τις αλλεπάλληλες ιδρύσεις κοινοτικών σχολείων και ενίσχυσαν την εθνογνωσία των νέων, παρά την έκρηθμη κατάσταση που επικρατούσε στα Βαλκάνια και τους κινδύνους που αυτός ο εθνικός προσανατολισμός έκρυβε. Κατά την κρίση του καθηγητή Χαράλαμπου Παπαστάθη, αυτή η πραγματικότητα οδηγούσε σε δυσάρεστες σκέψεις ως προς τη μεγάλη υπηρεσία που μπορεί να παρέχει ο κοινοτισμός στους εθνικούς στόχους. Στην ελεύθερη Ελλάδα η κοινοτική διοίκηση ασφικτιούσε στη μέγενη του συγκεντρωτικού συστήματος που της είχε επιβάλει η βαβαροκρατία. Αντίθετα, οι εθνικοί κανονισμοί της Θεσσαλονίκης είχαν καταστήσει τη χριστιανική κοινότητα ένα κύτταρο συλλογικής δράσης υπέρ του έθνους.